Γεια σας παιδιά, Τρελόρντ εδώ και σήμερα παίζουμε Neverland SMP Season 2. Σήμερα άνοιξε. Απλώς έχω μαζέψει λίγα stone tools και αυτά πράγματα και παίζουμε σήμερα με τον New Team. Το γνωστό, εντάξει. Γεια. Τι κάνετε? Καλά, και είναι το πρώτο βίντεο μου με ήχο, επιτέλους, finally. Voice reveal και Αυτή στο τη κανάλι στιγμή, θα επειδή ζήσουμε. πριν δεν Για να το πρόλαβα, έχει ζήσουμε. πάθει κάτι το record program. Και τώρα είμαστε λίγα άτομα, εντάξει, μια χαρά άτομα είναι. Να ξεκινήσουμε. Γεια σας παιδιά, είμαι εδώ και θα παίξουμε σήμερα στον SMP. Έχουμε κάνει την αρχή, έχουμε βρει iron, έχουμε βρει τα πάντα. Και έχουμε εκεί δίπλα στη βάρκα τον τεχλόρ που κοιτάει πάνω. Για και τον Team εδώ, κάνω και Ναι, εγώ και record. πάνω. Και αυτά, έχουμε κάνει και armor εδώ πέρα, έχουμε χάσει 3 φορές. Έχουμε μαζέψει και food. Ναι, με πολλή προσπάθεια. Χάσαμε 3 φορές χθες. Πες μου, 4. Τι? 4, καλά, δεν ξέρω τι είναι. Τι κάνουμε σήμερα, πάμε να μαζέψουμε wood. Τι wood θα μαζέψουμε? Oak. Εκεί Πάμε. πίσω που θα χτίζαμε πάμε. Okay. Θα χτίσουμε εδώ, έχουμε κάνει ένα τεράστιο project. Πολλά επεισόδια. 10 ώρες να βγούμε. Κάτσε να δούμε το support. Να δούμε support τώρα. Ο SMP. Να δούμε. 1 2 3 4. Όχι, εντάξει, δεν μιλάει. 3. Θέλω λίγο φαΐ για να πάρω μέχρι το σπίτι του Στέλιου. 4, άντε, το πιάνουμε γι' αυτό. Στην αρχή θα χτίσαμε εδώ. Άντε. Αλλά δεν μας άρεσε πολύ το μέρος. Δεν κάνουμε καλή. Θα δείτε πολλά βιντεάκια σε εκείνο το μέρος. Σε ένα δέντρο, σε ένα βουνό. Α, είμαι στο spawn, ρε. Πάω spawn, άντε γεια. Ποιος είμαι? Και επιστρέψαμε πολλές καταστροφές. Πολλά φουξουμούξου. Και εδώ ήθελα να πω ότι διακόπηκε από το record επειδή είχα κάνει μια βλακιά τέλος πάντων και είχαν μπερδευτεί οι ήχοι. Αυτή για αυτό το βίντεο και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.